Κάμποση εμπόρ και φιού, ύστερα σε έναν καλόν δουλείαν, εκάτσανε να εφτάνει τη μοιρασίαν. Το χρήμα στο τραπέζα παν βουνό, ερχίνεσανε το λογαριασμό. Αν και το κέρδος τίμια μοιράζνε, στη μοιρασίαν πάντα ολφωνάζνε. Αναχάπαρα κάποιος ετσάιξεν, επέραμε φωτίαν, άψιμο, καπνός, να τρέχνει οξουκά και ο λογαριασμός. Ο ένας λέει, «Α, τώρα ας πάμε, αύριον λογαριασμό θα φτάμε». Εγώ όμως αν το σπίτι λαλίας, «Πού πάτε, δώστε τα 1.000 εμέν το χρωστάτε». Ο άλλος τσαΐζεται, «Σα, εγώ και ξέρω, εγώ ακόμα 2 πρέπει να πέρω». Γιατί πάντα εγώ πρέπει να πληρώνω, το μερτικό μου, εγώ απανταπές και βγώνω. Ετσάιζανε πίωσε χρωστά και τίναν, εκάγαν όλ, εκάεν και το χρήμα. Όντε στο σπίτι σπέρ φωτίαν, το κέρδος μηνουνείς καμίαν. Αμάν το χρήμαν μηταλεύς, τέρεν την ψής να βουρταρεύς.